Η Ισπανία, η οποία καταλαμβάνει το μεγαλύτερο μέρος της Ιβηρικής Χερσονήσου, είναι η γενέτειρα μιας ουσιαστικής φυλής, του καθαρόαιμο Ισπανικό. Προερχόμενο από ένα απόθεμα από την Ανδαλουσία, το καθαρόαιμο Ισπανικό πηγαίνει πίσω στα προϊστορικά άλογα που υπάρχουν στην Ιβηρική Χερσόνησο, όπως αποδεικνύεται από τις ζωγραφιές των σπηλαίων στο σπήλαιο Πιλέτα που βρίσκεται στον τομέα της Μάλαγα. Οι διάφορες επιδρομές κατά την αρχαιότητα, πρώτα με τους Ίβηρες της Βόρειας Αφρικής, στη συνέχεια με τους Κέλτες και τους Άριους λαούς, θα σχηματίσουν ένα μικρό κελτιβεριανό άλογο, πολύ κοντά στις Όραϊας. Η εκτροφή του θα δομηθεί από το 16ο αιώνα, με πρωτοβουλία του Φιλίππου II της Ισπανίας και τον μοναχή Καρτουγιάνο, και δύο αιώνες αργότερα, θα αντιπροσωπεύει το ιδανικό άλογο για παραδοσιακή υπασία. Η τεράστια εδαφική αυτοκρατορία της Ισπανίας στην Ευρώπη, η οποία εκτείνεται από την Ολλανδία μέχρι το στενό του Μαγκελάνου, θα δημιουργήσει πολυάριθμες διασταυρώσεις που θα σηματοδοτήσουν την πλειοψηφία των μεγάλων φυλών της εποχής. Κατά τη διάρκεια των κατακτήσεων του Νέου Κόσμου, το Ισπανικό άλογο εισήχθη στην Αμερικανική επικράτεια και με την πάροδο του χρόνου έγινε ο πατέρας πολλών φυλών στην Ήπειρο. Αλλά τον 18ο αιώνα, η καθαρόαιμο Ισπανικό θα περάσει από πολύ σκοτεινές περιόδους και θα πλησιάσει ακόμη και στην εξαφάνιση, μεταξύ άλλων λόγω των διασταυρώσεων του 1822 με την Άγγλο-Νορμανδικό και την Αραβικό, την επιδημία του 1832 και τη νέα δημοτικότητα του καθαρόαιμο. Μόνο μερικές γενεαλογίες θα διατηρηθούν, συμπεριλαμβανομένου του Καρτουγιάνο, χάρη στην καλή φροντίδα των ομώνυμων μοναχών, που το προστάτευαν από εξωτερικές επιρροές από το 1476. Η Ισπανία, η οποία δημιούργησε το πρώτο βιβλίο καρφιών της φυλής το 1789, είδε την εκτροφή της να στερείται τα καλύτερα άλογα της όταν η Ναπολεόντια αυτοκρατορία τα πήρε και τα χρησιμοποίησε, αλλά και με τις κλοπές και τις επιταγές που ακολούθησαν. Προκειμένου να αποκατασταθούν τα γράμματα αρχοντιάς της και να σωθεί το γενετικό κεφάλαιο της φυλής, η εξαγωγή της καθαρόαιμο Ισπανικό θα απαγορευτεί από το 1910 και για περισσότερα από 10 χρόνια. Μετά την επιθυμία της Πορτογαλίας και της Ισπανίας να χωρίσουν τους Ανδαλουσιανούς τους, ένα δεύτερο stat book δημιουργήθηκε το 1912 με την υιοθέτηση της νέας ονομασίας της φυλής, το καθαρόαιμο Ισπανικό. Στις αρχές της δεκαετίας του 1970, το καθαρόαιμο Ισπανικό κοπάδι αυξήθηκε χάρη στον Αλβάρο Ντομέκ, ο οποίος δημιούργησε μια σχολή υπηκής τέχνης για να επιδείξει τις ιδιότητες και τη φυσική του ικανότητα στην ακαδημαϊκή υπασία. Το καθαρόαιμο Ισπανικό επηρεάστηκε από βερβερικά, κελτικά, καρχιδονιακά και ρωμαϊκά άλογα μέχρι το Δεύτερο Πουνικό Πόλεμο. Κάποιες γραμμές διασταυρώθηκαν με το αραβικό, το άγγλο-νορμανδικό και το συριακό αραβικό. Θα σχετίζεται με το ισπανός τζένετ και το σορέα. Το καθαρόαιμο ισπανικό έχει μια φυσική ομορφιά στην οποία προστίθεται η αρμονία των μορφών του. Αυτό το άλογο είναι μια τέλεια ισορροπία μεταξύ ομορφιάς και κομψότητας, καθιστώντας το μια από τις πιο δημοφιλείς ράτσες στον κόσμο. Το κεφάλι του με καλές αναλογίες έχει ευθύγραμμο ή υποκυρτό προφίλ. Έχει κοντό και στιβαρό σώμα, ίσια πλάτη, πολύ στρογγυλό και δυνατό κότσο, φαρδιές αρθρώσεις, καλοσχηματισμένα πόδια και σκληρές οπλές. Όλα τα χρώματα παλτών είναι δυνατά και αποδεκτά. Ωστόσο, το καθαρόαιμο Ισπανικό είναι κυρίως γκρι, λόγω της επιρροής των αλόγων των μοναχών Καρτουγιάνο, λιγότερο συχνά κόλπο ή μαύρο. Τα άλλα χρώματα φοριούνται πιο σπάνια, κυρίως το πίντο που φαίνεται να έχει εξαφανιστεί εντελώς στη φυλή. Έχει ύψος μεταξύ 1,52 μέτρο και 1,72 μέτρο για βάρος περίπου 450 κιλών. Το καθαρόαιμο Ισπανικό έχει ψυχολογική ισορροπία, θέληση για δουλειά και ευφυΐα που βελτιστοποιούνται από ένα δυναμικό ικανό να φτάσει σε αδιανόητα όρια. Είναι εύκολο στην εκπαίδευση, εύστροφος, θαραλέος, ήρεμος, ανθεκτικός και υπάκουος.
Ένα από τα πιο πολύτιμα χαρακτηριστικά του καθαρόαιμο ισπανικό είναι η ευελιξία του που του επιτρέπει να χρησιμοποιείται σε πολλούς κλάδους και σε διάφορες εργασίες. Φυσικά, λόγω της φυσικής του κομψότητας και των δυναμικών βαδισμών του, είναι εξαιρετικό στο χώρο του ντρεσάζ. Στην Ισπανία, το καθαρόαιμο ισπανικό έχει συγκεντρωθεί στην ιστορική του περιοχή, την Ανδαλουσία, όπου εκτρέφεται αυστηρά και επιλεκτικά. Παγκοσμίως, η καθαρόαιμο ισπανικό εκπροσωπείται από περισσότερους από 700 κτηνοτρόφους, 33 ενώσεις και είναι παρούσα σε περίπου 60 χώρες. Περισσότερα από 185.000 άλογα είναι εγγεγραμμένα στο Διεθνές Μητρό Οφειλών, εκ των οποίων σχεδόν τα 6.000 ανήκουν στην πολύτιμη γενεαλογία Καρτουγιάνο. Αυτό το υπέροχο άλογο αξίζει την επιτυχία του, η οποία φαίνεται από την παρουσία του στην υπική παράδοση, τα σόου, την τέχνη σε όλες τις μορφές της και στα γονίδια χιλιάδων αλόγων σε όλο τον κόσμο.